Άμα τρώει πάνω από 20 θα πάει. Καλά είπε. Το βλέπεις ότι άμα είσαι πολύ δυνατό. Ναι, και αυτό είναι καλό. Δεν είναι ρε φίλε το αυτοκίνητο. Ναι ρε, τα πράγματά του τα υπόλοιπα λέω. Κοντά και θα σου πω, περίμενε. Πώς άλλαξε πάνω το κουζίστηκε. Μπράβο ρε κόσμο που μάζεψε. Δεν το περίμενα παιδιά και εγώ. άτομα, Με τίποτα το περίμενα. Με τίποτα. Ελληνικό πρωτάθλημα δεν μαζεύει τόσους. Όχι ρε. Πολύ κόσμο έχει. Λόγω Λάτβα. Ναι, γιατί. Αυτό λέγαμε πριν. Ωραία έχει. Μια χαρά. Ωραία, ωραία το πάει. Μπράβο ρε Γιώργο. Τι ακριβώς με το τεμέφι. Πέρυσι τον έπαιζε, ήταν ο μόνος που παίζε τον Τεμέβιος. Τους αγώνες και έχει τερματίσει. Ναι, ναι, ναι. Ωραίο Δεν ήχο. είναι καλά αυτός. Ωραίο. Θα βάλα καλά που έμεινε σε δύο για να έχει Ναι, λίγο ναι, ενδιαφέρον ωραίο. μέχρι το τέλος. Καλά και εδώ μην νομίζεις ότι είναι εύκολο. Και αριστερή είναι η ζωή του. Ωραίο το πώς. Ωραίος. Κούρβα. Έρχεται ο τροφός. Μια χαρά πάει. Ωραία πάει, ωραία πάει. Ωραίος. Άρε πισωκούνα ρε μαλάκα. Ωραίο. Δώσε. Πολύ safe. Το θέμα είναι άλλος. Κοιτάει, γιατί βγάζει και οι φωτογραφίες και αυτό. Του λέω δεν υπάρχει πιο σύγχρονο. Αν τον έχεις δίπλα εσύ, Μια χαρά πήγε εκεί. Γι' αυτό ήρθαν πρώτοι ειδικοί όλοι ρε φίλε. Ναι. Έλα ρε Γιάννο. Ωραίος. Μουσαρίδης ρε, γιατί τρέχει ο Τρέχει μόνο Μανουσαρίδης. Σαρίδης Όχι. Δεν έχω δει Ρε παραπληροφόρηση, ο χειρότερος από μόνος σας. Δεν έχω δει συμμετοχές, ρε. Μου φάνηκε. Globe Trotter, ρε.
χαρά. Μου φαίνεται πιο ψυχωμένος από τον άλλο. Ναι, Mercedes. Στράτο, δες το. Μια χαρά, ρε. Κανένας δεν ήξερε ότι το έχω κλείσει αυτό το αυτοκίνητο. Το έκανες και incognito, εσύ μην πας στο πάντα. Εντάξει, ρε φίλε, καθένα. Εντάξει. Ναι, ναι. Ναι. Αυτό γίνεται γρήγορα. Πιο γρήγορα από κούτσικο είναι. Τον άλλο τον γίνει πιο Α, πρέπει να είναι ένας Αυστραλός. Δεν τον έχω βάλει τόσο πίσω. Έλληνο-Αυστραλός. Μα και εγώ, ρε. Είναι ο Αυστραλός. Μπράβο, αγόρι μου. Έχει ρίξει το φιλιό σου. Ναι, ναι. Μια χαρά πάει. Ωραία πάει. Πολύ ωραία. Σταματήσει.